Παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε από ό,τι βλέπετε Elemental Duels από το νούμπικο μου account, επειδή από το κανονικό μου έχω παίξει λίγο παραπάνω και από αυτό έχω παίξει λιγότερο, οπότε είπα να το κάνω βίντεο. Μην νομίζετε, αυτή είναι η πρώτη μου μάχη από αυτό, απλά είχα κάνει spin. Γιατί ξεκινάς με fire πάντα. Το ice όμως είναι χειρότερο από το fire από ό,τι βλέπετε. Αυτός εδώ έχει fire. Ασπίδα και ασπίδα και ασπίδα. Όλη την ώρα ασπίδα, παιδάκι. Ice Cage. Έλα. Είμαι τελειωμένος, εντάξει, οκ. Το καταλάβαμε. Κάνεις όλη την ώρα σπίδα γιατί είσαι ένας χέστης. Πέντε free spins από εδώ και free spins από εδώ και έχω 10. Όχι fire! Το άλλο common. Τι! Μόνο common. Έλα ρε παιχνίδι λίγο. Με ένα rare. Δεν είναι και το αγαπημένο μου rare, προτιμάω το stone. Θα τα κάνω όλα. Λίγο αρχίζω να... Αν τύχω epic θα σταματήσω βέβαια. Επειδή ξέρω ότι μετά θα τύχω common. Και δεν θέλω να τελειώσω με common. Δώσε μου ένα darkness παιχνιδάκι μου καλό. Ή άλλα δύο. Please μην τελειώσω με icy fire. Το δέχομαι, αλλά είπα σε epic θα σταματήσω legendary. Μη μου δώσετε για τελευταίο ice. Κοιτάξτε τι κάνει, παιδιά. Εντάξει, οκ. Του αρέσει του παιχνιδιού να με τρολάρει. Πάντα στο τελευταίο spin ice. Pump έχει windy wing, πως λέγεται, αλλά ελπίζω να μην είναι καλός, ξέρω εγώ. Να δω πως το λέει. Ναι, 11 kills έχει, μπορεί και να τον έχουμε. Όπα, 119 kills. Δεν θα μπω στον κόπο να παλέψω μαζί του. Έλα, ξύπνα κι εσύ όμως, κουνήσου δε. Κουνήσου. Έτσι, μπράβο. Πάμε για fight. Παιδάκι από τα λύπη. Λοιπόν, έχει wind όπως είπα, οπότε πρέπει να προσέχω λίγο. Και κάνει ασπίδα. Δεν μ' αρέσουν αυτοί που κάνουν ασπίδα απλά. Τους λέω χοβουτσιάριδες γιατί είναι. Μόνο μη φάω την πρώτη του δύναμη. Ναι. Όχι. Ευτυχώς που δεν με πέτυχε με αυτή τη δύναμη. Όχι. Α. Μάλιστα. Φύγε, φύγε, φύγε. Σου κάνω και εγώ μπλοκ, παιδάκι. Έτσι να μάθεις να κάνεις μπλοκ στα άλλα παιδάκια. Έτσι, μπράβο. Όχι αυτή η δύναμη. Όχι.
καλά, αλήθεια τώρα δεν με πέτυχε. Πάρ' το. Όχι με αυτή. Όχι, έχει πιο πολύ ζωή από μένα, έχει πιο πολύ ζωή από μένα, χιλάρι. Έλα. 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 Φοβητσιάρι. Ξέρω εγώ και εγώ τι μου κάνω. Αλλά εγώ το κάνω επειδή το κάνει αυτός για να μάθει τι κάνει. Αλλά δεν μ' αφήνει. Σε παρακαλώ, άσε με να νικήσω, παιδάκι. Δεν είμαι καλός με ice, εντάξει. Φύγε από εδώ. Έλα. Τελείω. Απλά άσε με να σε σκοτώσω. Άσε με να σε σκοτώσω. Γιατί κάνεις ασπίδα όλη την ώρα. Σταμάτα. Ναι. Τι. Φύγε από αυτό τον κόσμο. Είσαι ένα σπαστικό φοβετσιάρικο. Άστοχο κιόλας. Δεν πρέπει να υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο, εσύ καταλαβαίνεις. Το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα. Το καταλαβαίνεις. Πες μου, το καταλαβαίνεις. Το καταλαβαίνεις, παιδά. Καλά, σταματάω να το λέω. Στην παρατσάκρα να πες. Άντε, για. Έλα. Ναι, όχι. Τι. Μην το πω κιόλας τώρα. Έλα. Όχι. Όχι. Είμαστε ακόμα 3-3 το μεταξύ. Το βίντεο ξέρω εγώ θα τελειώσω εδώ. Θα είμαστε ακόμα σε fight με αυτό. Γιατί είναι φοβητσιάρικο. Ναι. Ναι, οκ. Ναι. Ναι, επιτέλους. Άντε φύγε, άντε φύγε. Πόση ζωή έπρεπε να έχει αυτό το πράγμα. Θα πεθάνω, θα πεθάνω, θα πεθάνω, θα πεθάνω. Δεν μπορώ με αυτό εδώ το σκατουλάκι. Τι τσιτζί μου, ρε, αυσενικάω. Άντε από εδώ. Άντε. Φύγε. Έλα ρε, κάνει μοντάζ. Πάρ' το. Πάρ' το. Δεν το πήρες όμως. Φύγε. Έτσι, μπράβο λοιπόν. Όχι. Φύγε. Δεν θέλω να πεθάνω. Αλλά αυτός έχει 2 και εγώ 3 ζωές, οπότε it's okay. Φύγε, παιδάκι.
Ναι, πάρ' το. Το έχω τελικά. Είναι νουμπάκι. Είναι full νουμπάκι. Μη. Όχι. Α. Έλα πίσω. Ναι. Με αυτή τη δύο. Καλά. Τώρα 2-2. Ωραία. Και θα πάει 2-1 και τώρα θα νικήσω εγώ. Ωραία, τώρα 2-1. Και περιμένουμε να έρθει το παιδάκι μας. Το σπαστικό. Μας έμαθε και ένα μικρό κόμπο. Α! Φύγε! Θα τελειώσει αυτό το fight, δεν γίνεται πια. Ωραία, ξέρεις κάτι. Τώρα που με σκότωσες, είμαστε 1-1 και θα σκοτώσω όπου θα πάει. Μην νομίζω ότι θα τη βγάλεις καθαρή εσύ. Μάλλον θα χάσω τελικά. Όχι, δεν θα το βάλω κάτω. Θα τον νικήσω. Ναι. Τι. Α. Για το βίντεο θα τελειώσει με αυτή τη μάχη. Και ίσως παίξουμε και ένα γύρο με το... αν πάρω κανένα καλό element. Ξέρω, εγώ παίρνω darkness τώρα και... Ω, μπράβο! Δεν το πέτυχες, παιδάκι, μόνο μια δύναμη. Άντε χέσου ρε φίλε. Κάνεις δάσενο, ξέρω... Θα σε σκοτώσω εγώ, πού θα πάει. Άμα μ' αφήσεις ρε φίλε και λίγο. Να σε μη συνισχύαμε τώρα. Αλλιώς έχεις μπλέξει. Με το πνεύμα μου. Θα σε στοιχιώνω. Εγώ στο είπα ότι έχεις μπλέξει. Τι με άκουσες, παιδάκι. Έλα, κάνε μοντάζ τώρα. Και μου κάνεις την κολοδύναμή σου. Είσαι βλαμμένο, παιδάκι. Ανατροπή. Από εκεί που θα με νίκαγε. Το νικάω. Καλά, έφερε και αυτός μια ανατροπή πριν. Και πες να φέρει και ανατροπή τώρα. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα τη φέρει. Πήγε.
Έλα πίσω. Όχι όμως χιλάρι και μου κάνει δύναμη. Όχι αυτό. Καλά έφερα ανατροπή. Άντε γεια. GG's. Με πετύχει τώρα. Την έχω βάψει πολύ άσχημα κιόλας. Όχι, όχι, γιατί μένω ένα. Γιατί μένω ένα. Όχι ρε παιδιά, έχασα. Toxic, σταμάτα να λες GG. Όχι πάλι. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.